αφήσει. Ήρθαν σημάδια της βροχής στ' ανθρώπου το βασίλειο. Μικρός ο κόσμος δε χωρεί του καθενός τον ήλιο. Μαζεύτηκαν τα σύννεφα σαν πίκρες κομπολόι και αφήσανε τα κανάρια τους στου χρόνου το ρολόι. Ρίζω το κορώμα του ουρανού κρυμμένη μια ακτίδα, το μερτικό της τη ζωή γυρεύει η ελπίδα, το μερτικό της τη ζωή γυρεύει η ελπίδα. Γέμα. Γέμα. Νερόσκια. Η καταραμένη νερόσκια. Νερόσκια. Με το κατάφερε. Γιατί. Γιατί. Εσύ το χτυζόν μου. Πώς το λαλούν μου. Που θερίζει τον κόσμο. Πάντα από μου να λέτε. Καλή γέμα. Μα να είναι άτυχη. Τι θα κάνουμε τώρα. Τι θα κάνουμε. Πρέπει να το βάλουμε σε ένα κρεβάτι. Αντζουτζι. Γιατί. Είσαι μας θέ μου. Γιατί. Η Αντζουλού. Η Αντζελού είπε πως θα επικαιρώσουμε. Μα να είναι κρίμα, πρέπει να το βάλουμε να πέσει. Με πέλαγες, κόρη! Θέλει να μας κολλήσει ολούς. Να φύγει. Να φύγει έξω από το σπίτι μου, από έξω. Όχι, όχι. Σκέφτου καθαρά, καρπή. Αν το μάθουμε οι Τουρκανοί, να φορτωθούμε κι εμείς τη μοίρα του, να γίνουμε κι εμείς καταραμένοι. Μα να δε τον. Κι εσύ, Μαρίνα, ενώ χαρτωμένος σου που υποφέρει, κάμε κάτι. Χαρτωμένος, όσο σκέφτομαι ότι με φιλούσε να πεθάνω. Ένα πεθάρο είναι δικό του το φταίξιμο και δικό σου εσύ ήθελες να τον πάρω. Πού να ήξερα, πού να ήξερα. Εγώ θέλω να τον ισκιώξω, αλλά δεν μπορώ. Όμως πρέπει να φύγει. Δεν πρέπει να μάθει κανένας τίποτα για το χάλι του. Βέβαια. Ώσπου να δεν είναι μου να γίνει. Ούτελώς, να ξαναπέσει μέσα στο κρεβάτι. Μαρίνα μου, πήγαινε γλυόρα με μια βέρκα και πιάσα συντονία του Γιωφκάρτα έξω στην αυλή και να τα κρούσεις, να ακούεις που μακριά. Με. Καλά, να έρθω κι εγώ μαζί σου. Γιατί όσο πιο γλυόρα, τόσο πιο καλύτερο. Να πεθάνω. Ησύχασε. Κάτι είναι να κάνουμε. Παπά, εσύ συμπάθας τον Πετρόν, αγάπας τον, αγαπάς τον. Κάμε κάτι εγκρίμα, υποφέρει. Παπά. Φωτεινή, έχουμε την αποθήκη που πίσω από το Μαρκόνα. Η αποθήκη γεμάτο παλιοπράγματα. Γεμάτη μου χλασκό. Είναι πεθαμένος. Τουλάχιστον. Είναι επικίνδυνος. Να καθαρίσουμε. Να μπορώ να την καθαρίσω πριν το βάλουμε μέσα να μείνει. Συγγνώμη. Μανά, φεύγω. Θα μου κόσεις. Όχι, μανά, βιάζομαι. Έφυγε. Ναι. Ο Λόντζε φεύγει. Εγώ λαλώ το για το γάμο μας και ο Γίνος φεύγει. Μητέρα. Ναι. Έχω ένα βάρος μέσα μου. Για το όνομα του Θεού, κόρη μου. Είναι μόνο τούτα που λαλείς. Κοπέλα που είναι αντιθείς νύφη. Ο Μιχαλιός. Ξέρω το. Νιώθω το. Εμ' αγαπά. Δεν μ' αγάπησε ποτέ και ούτε πρόκειται να μ' αγαπήσει. Άδικα, καρτερό. Άδικα. Αλλά εγώ αγαπώ τον. Σε καρτερό. Καρτερό το θαύμα. Τούτα έπρεπε να τα ακούεις και σου, Αναστάση. Αλλά πάντα λείπεις. Κι εγώ είμαι πάντα μόνη μου. Να μείνω μόνη μου να σε σκέφτομαι.
Κανένας σε αγάπησε όσο εγώ. Μα η αγάπη σου για τη μάνα σου δεν ήταν τόσο δυνατή να σε κρατήσει, δάμε. Αγγελού, λο αρκάζεσαι να μείνεις πολλές ημέρες παστούν το κρεβάτι. Σαν να μένεις σπίτι για άντρα. Δεν έχω σπίτι. Δεν έχω άντρα. Ξέρω πως υποφέρεις. Για τούτο δεν νευριάζω που μου λαλίστουν τις προσβολές. Για την προσβολή να μου λαλείς πως τόσα χρόνια παντρεμένη. Θέλω να μείνω μόνη μου. Α, για να τον σκέφτεσαι συνέχεια. Δεν έχω τίποτε άλλο να σκέφτομαι. Αγγελού, είμαι και εγώ μες στο σπίτι. Ακούεις, Αγγελού? Ξανάρθει το γέμα. Το μένει ξανάρθει. Είναι το χωριό νους μου. Να μας έβρει εμάς τέτοιον κακό. Κι αν φτάναμε να κάνουμε και τους γάμους. Τι θα κάνουμε τώρα? Γίνομαι μετρό για μένα. Να φέρουμε γιατρό. Ο άνθρωπος είναι άρρωστος. Είμαστε εμείς για τέτοια έξοδα τώρα. Και να τον αφήκουμε έτσι. Μαρίνα, εσύ γιατί έλαβες τίποτε? Εγώ δεν μπορώ ούτε να το σκεφτώ, ούτε να το κουβεντιάσω. Αφήστε με στη δυστυχία μου. Παπά. Παπά, πρέπει να κάνουμε κάτι. Ένα αμαρτία. Ο αρφός σου. Κίνος τον έφερε στο χωρκό. Κίνος να το διώξει. Τώρα εσύ τα βάσανα του Κίνος. Δεν υποχρεώσε ρασμία, κατάλαβες. Αν δεν τον έφερε το χωράκι στο χωρκό, θα κινδύνευε τώρα το σπίτι μου. Εν τέλος να πάω σε ορταπλάσματα και να τους πω ότι έχουμε άλλα βάσανα τώρα. Πρέπει να πάει σε ρασμία πριν να πολλά αργά για το σπίτι μας. Κατάλαβες, τρώμε, πίναμε εδώ μέσα μαζί του. Εσχερούμαστε. Εσού μας εγκατάστρεψες. Εσού με τη μανία σου να βρεις γαμπρό. Μα ήξερα το. Κανεί. Δεν μπορώ να σας ακούω πιο. Εβάλετε με στην παλιά αποθήκη άρρωστον έναν άνθρωπο που ως πελίον ευρούσετε τον που πίσω να τον περιποιηθείτε. Πολλαλούσετε πως τον αγαπάτε. Πού είναι τώρα η περίφημη αγάπη σας? Ντρέπουμε για το αρκασμό σας. Ντρέπουμε. Φωτεινή. Φωτεινή είπα. Η μάνα μου. Η μάνα μου που πέθανε μόλις με γέννησε. Είπα σε για βροχίτιδα. Μα τώρα ξέρω. Ξέρω. Το θανατικό
Το θανατικό. Φωτεινή. Καλά, θέλεις το γιο μου, κόρη μου. Με θέλεις με μένα. Συμπάθαμε. Σε είδα. Αλλού είχα τον νου μου. Κόρη μου, αν έχεις λίγο χρόνο θέλω να πούμε δυο κουβέντες. Έτσι είμαστε ξένες, κόρη μου. Εγώ ξέρω σε που μωρώ. Μια να την αυγή μου είσαι στην αχώριστε. Πρέπει να φύγω τώρα. Όχι, θέλω να σου πω δυο κουβέντες. Έχει που τον τσιρόν που τα είπετε με τον Λευτέρη μου. Και κι όσο γύρισε έσω του σαν το πουλί το λαγωμένο. Συγγνώμη, εγώ... Καταλαβαίνω σε, κόρη μου. Καταλαβαίνω σε και σένα. Καταλαβαίνω σε τον πόνο του γιού μου. Θόρησε σου ήσουν η πρώτη κοπέλα που βάλε μες στην καρδιά του ο Λευτέρης μου. Κι άμα του είπες όχι... Ο Λευτέρης είναι παλικάρι. Και πάνω που λέσει την υγεία του, να βρει το δρόμο του. Φωτεινή μου, εγώ θέλω να σου πω, κόρη μου, ότι αν κάνεις δεύτερες σκέψεις, άνθρωποι είμαστε. Τότε πιστεύω ότι ο Λευτέρης μου έναν τζαμέ, κόρη μου, και να σε καρτερά. Δεν θα αλλάξω γνώμη. Είναι τέλος η γερημόσαμε έτσι. Καμάρωσε το σπίτι σου, άρκοντα του χωρκού. Ποιος είναι, ένα νυχτά. Είναι να μπούμε μέσα στα σέρκα μας, κομμά, να μην το χάσουμε. Σύλλε. Εσύ είσαι Φωτεινή. Αν είναι τη σου που θέλεις, εμποτζή και κλαίει τον λεβέντη της. Να με είμαι. Έφευκα για την εκκλησιά να ανάψω έναν κερί. Ήρθα σε εσάς γιατί δεν είχα που αλλού να πάω. Κι ας έζετε και εσείς τον πόνο σας. Όμως, ποιο να το πούμε και να μας καταλάβει. Να βγει. Φαίνεται ότι τα βάσανα μας δεν έχουν τελειώμα. Μα να βγει. Ο Πέτρος, ένα αρρωστός, εμπολά αρρωστός, έφτισε γέμα. Μαρίνα, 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 λίγο νερό, νερό, νερό. Έχει την κατάρα. Η κερωμή μας, το χρέος. Θεέ, κάμε κάτι σε παρακαλώ. Δεν μπορώ να το θέλω να σβήνει, είναι άδικο. Είναι τόσο νέος. Έχει την κατάρα. Πρέπει να το δει γιατρός. Αν δεν το δει, να πεθάνει και να έχουμε όλοι το κρίμα του. Πόσα κρίματα πάνω μας. Οι γονείς μου φοβούνται και από το χορκό. Αν μάθουν τίποτε οι χορκάνοι. Ο γέρο Χριστόδουλος εκδικείται μας. Εν εφανήκαμε χριστιανοί. Σιώπα, Αγγελού. Ό,τι θέλεις, λέει. Θεία, πρέπει να το δει ένας γιατρός. Εγώ να πάω στην εκκλησιά. Ένας γιατρός, Θεία. Ανάθεμα. Τίποτε δεν πάει σωστά. Πιένει. Θεία, σε παρακαλώ. Έχω το σκοπό μου. Πιένει. Έτσι που λέει η γη μου. Ένε στάθηκε ούτε δυο κουβέντες να τη πω. Τόσο κακό τη έκαμε πάλι η αγάπη του Λευτέρη μου για τσίμ. Αντράπηκε η μητέρα. Αντράπηκε που το αρνήθηκε. Μα εγώ για μου ήθελα μόνο να τη πω ότι είναι καλοδεχούμενη στο σπίτι μα. Η αυγή μου συναφέρνητη. Παλιά έκαμε πολύ παρέα. Και αν έρχεται να τη δει, να τη κάνει καλό στην κατάστασή τη. Φοβούμαι πως η Αυγή έχασε μια καλή φιλενάδα. Η Φωτεινή θα ξαναρθεί δαμε. Και εκείνο που σκέφτομαι είναι ότι ούτε ο Λευτέρης είναι να δει ξανά τη σπίτι του. Ο Λευτέρης μου χάνεται. Φεύγει που το πρωί του σκέφτεται τα μεσάνυχτα. Και ούτε μας λέει που πάει. Λαλή που σπάει στη δουλειά, εγώ δεν του πιστεύω.
Σκέφτομαι όμως. Τι είναι τα πράγμα. Σκέφτομαι πως ο Μιχαλιός που τα είχε νουλα έφυγε μου το χωρκό επειδή αν είχε... Μητέρα, ο Λευτέρης είναι δυνατός. Ακόμα κι όταν υποφέρει αν το παραδέχεται, ξέρεις το. Όμως τούτο είναι χειρότερο που τα φυλάει, που τα χώνει όλα μέσα. Ποιος είναι έτσι όμως. Ελάτε έσω. Γεια σας. Καλώς. Ξέρω, Χριστέλου. Πρώτη φορά με θωρείς έσω. Ήθελα όμως τον Αντρέα. Είναι και τίποτε. Ναι, έλα καλύτερα πάμε, δεν ξέρω λίγο. Ο Πέτρος έχει την αρρώστια. Πέτρος, το χωριόνος μου. Για τούτο που σε θέλα το γιο μου. Εν έχω που να κουμπίσω. Οι άλλοι καρτερούν που μέναν και εγώ καρτερούν που σένα. Να που θέλεις να κάνω. Να κατέβεις στη χώρα και να φέρεις ένα γιατρό. Μην σκεφτείς τα έξοδα. Μόνο να φύγει το γλυωρότερο τούτη κατάρα από το χωρκό μας. Και, Ανδρέα, να μην μάθουν τίποτε οι χωρκάνοι. Το χωρκό εσυχωρεί. Ναι, ξέρω. Ανδρέα. Ήθελα να σου πω πως... χαίρομαι που σε έχω κοντά μου. Που είσαι γιος μου. Πάω να δω φίλοι τίποτε. Να κατσίτσω με που κάθεσαι. Μα εν καταλάβεις. Κουβαλεί το χτυτσόν. Έφαμας το μάτι του κόσμου. Με στον το χορκό δεν μπορεί κανένα να δει τον άλλο να χαίρεται. Κάτι και ο Αναστάσης. Και εμείς αγώνα μέσα στο σπίτι μας. Που τον είδες να μου είπε. Πώς έχει το σκοπό του. Το σκοπό του. Ήθελε μου πελεκάνο χωραίτη. Και να με ποτίσει εμένα φαρμάτιον και να φέρει την αρρώστια μέσα στο σπίτι μας. Δεν θέλω να τον ξαναδώ. Μισώ τον. Και να σας πω και κάτι, δεν πρόκειται να έρθει με θκιός μας ο Αναστάσης, γιατί φοάται. Έτρεμε πάντα τις αρρώστιες του. Τον το βάσανο ενώ το αφήσει μόνο για λόγου μας. Έτον που ήρθε. Γεια σας. Αρφή μου, καλά μου, κομμάτι, βρε. Έλα, έλα, ησύχασε. Πού τον έχετε τον άρρωστο. Στην αποθήκη. Να μην μπορούμε να τον διώξουμε από το σπίτι και από το χωρκό. Παπά, δεν έχει κανέναν άλλο. Μόνο εμάς έχει. Εμείς πρέπει να ζήσουμε. Εφάσουμε, Αναστάση. Εφάσουμε την αρρώστια. Έκαμες ό,τι μπορούσες για να την κρατήσεις μακριά. Έβαλες τα ζωή με το γέρο. Και στο τέλος, εκουβάλισες εσύ ο ίδιος το θανατικό μες στο χωρκό μας και μες στο σπίτι μας. Έτσι είναι. Εσύ φταίς για το μαράζι μας και τη δυστυχία μου. Εσύ φταίς για όλα. Ελάτε γιατρός. Έβλεψα τον Αντρέα μες στη χώρα. Ποιον Αντρέα. Τον επιστάτη μου. Μα αν υποψιαστεί τίποτε αν του φίλος. Ο Αντρέας είναι άνθρωπος δικός μου. Δεν είσαι τόσο σίγουρος Αναστάση. Είμαι σίγουρος Ερασμία. Ο Αντρέας τον την ώρα είναι ο μόνος που στέκεται δίπλα μου. Αμέσα θα αρκεύκαν οι χαρές σου, γεια μου. Αμέσα θα εφήλουν και τα στέφανα σου. Καρτέρουν πολλά από σένα, γεια μου. Και τώρα καρτερώ μόνον εσένα. Μια φωνή μέσα μου λαλεί μου πως... έφυγες. Και θα ξανόρθεις. Ωρα καλή σου, Αγγελού. Πόντες ώρες τις καλές, Χριστάλλου. Έμαθα τα για το γιο σου και λυπήθηκα.
Είμαι και εγώ, μάνα. Καταλάβω. Όχι, Χρυσταλού, δεν καταλάβεις. Εσύ έχεις τα παιδιά σου. Περιμένεις τα γονούι σου, έχεις τη ζωή μέσα στο σπίτι σου. Εμείς δεν έχουμε τίποτα. Καταλάβω τον πόνο σου. Αλλά μην μας κρατάς κακία. Εν κράτω κακία, Χρυσταλού. Μόνο πίκραν έχω και παράπονο. Τα γονούι σου. Μπορεί να ήταν και δικό μου αγκονούι. Τίποτε δεν έπιε σωστά. Τίποτε δεν έπιε καλά. Νερό. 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 Αναστάση, αρκεί ο επιστάτησος με τον γιατρό. Ε, η καρπή, εν που τη χώρα που να το φέρει. Τούτη πρέπει να είναι, λες. Γεια σας. Καλώς. Καλώς. Έφερα τον πρώτο γιατρό που δέχτηκε να έρθει στο κορκό. Πού τον έχετε τον αρρωστό? Να σας πάρω εγώ. Φωτεινή! Ελάτε μαζί μου. Χρειάζεται να ρίχνω σπουδά για να καταλάβει πόσο άρρωστος είναι. Πολύ σοβαρά. Αντρέα, με φάση Πέτρος, δεν πάνε όλα καλά. Γιατί θα τον εξετάσεις. Όχι, υπάρχει κίνδυνο. Τι κίνδυνο? Για μια νέα αιμόπτυση. Εξάλλου τα πράγματα μιλούν από μόνα τους. Πιθανότατα βρισκόμαστε. Έχουμε να κάνουμε με φυματίωση. Ψήνετε στον πυρετό, βοηθήστε τον. Να του βάλω μια ένεση από ασβέστιο στη φλέβα για να σταματήσω μια νέα αιμορραγία. Μια πολύ. Σε μένα τυχαίνουν όλα τα δύσκολα. Αντρέα, αφού Πέτρο. Μη βήξεις. Μη βήξεις. Είπα να μην φύγεις. Δεν προσπαθείς καθόλου. Τι νομίζεις ότι μπορώ να κάνω θαύματα μόνος μου? Γιατρέ! Φωτεινή! Κουράγιο. Ένα ξανάρτο. Φωτεινή! Αυτά είναι τα ιατρικά που πρέπει οπωσδήποτε να πάρει. Ναι. Ντρέα, τα φάρμακα είναι δουλειά δική σου. Έλα. Τα χέρια άλλια. Και, Ντρέα, να έρθουν όσο γίνεται πιο γλύωρα. Θα τοποθετήσετε κοντά του ένα δοχείο με ασβέστη για να φτύνει μέσα. Να φτύνει? Αύριο θα ξανάρθω με τον. Γιατρέ, εσύ το θεματικό, ναι, ναι. Δυστυχώς, η φυματίωση χτυπά πολλούς τις μέρες μας. Να φύγεις τώρα και να μας τον αφήσεις δαμή. Εγώ έκανα ό,τι μπορούσα. Χαίρετε. Γιατρέ, να έρθω κι εγώ να μοιτάσω έξω. Αν ειδοποιούσαμε κανένα δικό του. Δεν είχε κανέναν άλλον, εξίασες. Μόνον εμάς. Α, πάλι. Πάλι άτυχη. Πόνο σας όπου την εκκούδη με τον ασβέστη. Ε, να του το πάρεις εσύ. Κανονικά έπρεπε να του το πάρεις εσύ. Έθαν τζίσει καμιά σας. Άμα δεν έρθει ο Ανδρέας να του το πάρει εκείνος που είναι και φίλος του. Ποιος είναι? Ποιος είναι? Άνοιξε μου.
Εσύ είπα να μένει ξανάρτης. Ελπίδα. Μου λαπάς είναι ανάποδα. Αν με θυπιώξεις, δεν ξέρω πού να πάω. Ανοίξε μου, σε παρακαλώ. Τι συμβαίνει. Πάντα ο Μιχαλιός. Ο Μιχαλιός και άλλα. Μα είναι αυτό για τούτα. Ήρθα γιατί θέλω να συνώσω κοντά μου. Αναστάση, πάντα είμαι κοντά σου. Δεν είναι σωστό να σε έχουμε στο σπίτι μου έτσι ώρες. Τι προσπαθώ να κάνω, Αναστάση, να μην αφήκω τις γυναίκες σου τελείν παριορκάν. Τι είμαι τέλος πάντων, το χειρότερο πλάσμα στον κόσμο. Είσαι γεμάτη καλοσύνη και αγάπη. Για τούτον που θέλω να με κοντά σου. Άφησ' με να με κοντά σου. Χρειάζομαι σε. Πες για ώρες φωτεινές, για έρωτα και αγάπη. Δώσε μου παράδεισου κλειδί, να'ρθει η ψυχή μου να μπει. Κι όταν τ' αστέρι την αυγή, ποντεύει πια να σβήσει. Ας μείνει τούτο το φιλί τη μέρα να ξυπνήσει. Ρίζω το χρώμα του ουρανού κρυμμένη μια αυτίδα. Το μερτικό της τη ζωή